Γεια σας! Σήμερα θα μάθουμε να χρησιμοποιούμε το Mozilla Thunderbird. Ο Mozilla Thunderbird είναι ένα πρόγραμμα ελεύθερου λογισμικού με το οποίο μπορούμε να παρακολουθήσουμε την ηλεκτρονική μας αερογραφία. Αρχικά πάμε στην αναζήτηση και επιλέγουμε Mozilla Thunderbird. Μπαίνουμε στη σελίδα και κάνουμε κλικ στη δωρεάν λήψη. Τα αποθηκεύουμε. Πάμε στο Excel. Το τρέχουμε. Ναι. Λοιπόν, πατάμε επόμενο, τυπική, εγκατάσταση. Εκκίνηση Thunderbird τώρα, τέλος. Αρχικά γράφουμε το όνομά μας, τη διεύθυνση email, και το κωδικό του email μας. Συνέχεια. Ο Thunderbird ρυθμίζει μόνος του τα κατάλληλα στοιχεία, δημιουργία λογαριασμού και είναι έτοιμο. Αν πατήσουμε πάνω στο βελάκι που ανοίγει, βλέπουμε τα εισερχόμενά μας. Μπορούμε να πατήσουμε πάνω σε κάποιο για να εμφανιστεί. Λειτουργεί όπως ο Firefox, είναι με καρτέλες δηλαδή. Μπορούμε να τις κλείσουμε, να ανοίξουμε κτλ. Απαντάμε, προωθούμε το μήνυμα από εδώ ή το διαγράφουμε. Για να στείλουμε ένα μήνυμα, απλά πάμε εδώ στη σύνταξη. Προς, θέμα και το κείμενό μας και μετά αποστολή.